Άρα για κοίταξε έξω, μην είναι κανείς και με ειδί. Για στάσου. Μπα, ψυχή. Δεν φοράω τίποτα, κύριε Κατίνο. Δώστε και στο κρυσταλλιό. Το λίγα σκάσει από τη ζέστη. Έβγαλα λοιπόν κι εγώ νερό από το πηγάδι και πλήθηκα ολόκληρη. Να δω τώρα ποιος θα στην επάρει την Παρθένια. Του νερού. Το γλυκό νερό, δεν λες καλύτερα. Ύστερα από δύο άντρες που είχα. Βρεμάτο Θεό, όλα τα πλήνε. Γι' αυτό φαντάζεις πάλι σε κοριτσάκι. Χαρά στο θείο. Τι! Ούνα κάτι απαλιόγερος! Τι θέλεις κύριε Κατίνο, όπως εγώ! Εμένα μου λες τώρα! Δεν ξέρω πόσο αγαπάει περί αθώωτης και όχι περί κακού! Κύριε Κατίνο, πόσε τώρα τους θείους! Και κοίτα εκεί να χορτάσει το μάτι σου, νιάτα! Αχ! Για δες με τι χάρη λυγίζει το κορμί του! Σαν το κυπαρίσι που το δέρνει αγέρας! Για δες βελτοσύνη, κύριε Κατίνο! Να λε, παιδιά, μια φορά. Τι να σου πω, αφού κι εγώ που είδα πολλά και πέρασα στη ζωή μου, την έκανα την αμαρτία. Καλή κυρία Κατίνα, με τέτοιο μορφόπεδο και η γιαγιά μου θα κουλαζόταν. Γιατί κάθισε, γιατί δεν λες το θείο σου να στον εδώ. Αυτό θα του βρει και θέση. Να μην μπαίνουν και κακέ ιδέε στο κεφάλι τη γυναίκα του και έχουμε και φασαρίε. Του το είπα, καλή κυρία Κατίνα, προχτέ. Ύστερα την ιστορία που έγινε με τη γυναίκα του. Έλειπε εσύ. Με τρόπο βέβαια πάντα. Πως εσύ δηλαδή είχες μια τέτοια ιδέα. Και πώς του ήρθε. Σα καλά το πήρε. Εδώ στον δρόμο λοιπόν. Δεν μπορώ κύριε Κατίνα. Βαρέθηκα πάλι παντριές. Βρε μια φορά σαν καλή χριστιανή που είσαι. Και αφού η θρησκεία σου προστάζει να πάρεις τρεις άντρες. Έχεις χρέος. Θα το κάνεις μια ωραία. Βλέπουμε κύριε Κατίνα μου. Μα σε παρακαλώ κάνε μου μια χαρούλα. Εγώ θα κοιτάω πίσω από την πορτούλα σου. Αλλά σε φώναξε τον. Ευχαριστώ. Κύριε Γιάνγκο! Κύριε Γιάνγκο! Μιλήσατε περί καλό! Έλα εδώ να σε καμαρώσουμε κομμάτι, ομορφόπεδο! Γιατί είμαι εγώ καλέ, πανόραμα! Έλα εδώ βρε, και δεν θα σε φάμε! Κρότανε ακόμα τα δόντια σου κύριε Κατίνα! Άσε με μένα! Δεν μπαίνω πια σε λογαριασμό! Μα είναι κάτι άλλες που ούτε τις ονειρεύτηκες ποτέ κακομύρι! Κοιμάσαι και τι και σου δουλεύει. Καλύτερα να δουλεύω εγώ, κύριε Κατίνα. Δεν μπορώ να σταυρώσω δεκάρα. Έχει ο Θεός. Αφού μια φορά τα κορίτσια σε λαχταράνε. Από αυτό όμως δεν βγαίνει τίποτε, κύριε Κατίνα. Πού το ξέρεις, βρε. Καμιά φορά. Είπα και ο πίσω μου σατανά. Γιατί μας πήρες, κύριε Κατίνα. Πού θα τυφθώ τώρα, κύριε Κατίνα. Γιατί. Μη και κλιμάτισες. Μα δεν βλέπετε πως είμαι. Αε, Παναγία μου. Τι σου φταίω, κυρά μου, μεσημεριάτικα και με αυτή την κάψη. Γιατί μη και εγκλημάτισα. Και δεν το κάνεις. Δεν με σκοτώνεις καλύτερα να σε ρίξουν ισόβια στην αγκαλιά μου. Καταμελέτα και έρχεται. Τι άλλο είναι άλλωστε ο γάμος παραδεσμά διαβίου. Καρμανιόλα, δεν λες καλύτερα. Ας τον καταδικάσουμε λοιπόν για ώρα αρχίτερα. Μα τι λες τώρα, κυρία Κατίνα. Έπειτα, σαν κάτι να ξέρουμε εμείς οι δύο, πως η καρδούλα την είναι δοσμένη αλλού. Αν η καρδούλα μου είναι δοσμένη αλλού, τα μάτια μου είναι εδώ. Και τι βλέπω. Αχ, μωρή, δεν υποφέρεσαι. Δεν είπαμε και έτσι, καλέ, όλα καλό. Πού πας. Είμαι η μονοφωνιάς. Μ' άναψες πυρκαλιά και τώρα φεύγεις. Και τι το κρατάς το νερό στα χέρια σου, Να σου πω, μωρέ. Έτσι όπως με κατάντησε, μου πένεσαι κι εσύ σαν ξερολούκου. Να μου τα ξεράσω. Γελάς κιόλα. Παρηγόρησε τον κύριε Κατίνα. Πού είσαι, αγόρι. Πάω να τη δω και σε περιμένω σε λίγο ακόμα. Γιατί να σε κάνω τότε, σκαλέ. Τι κάθεσαι. Ζήτησε την από το θείο της. Αυτός θα σου βρει και θέση. Έχω τάξει μια λαμπάδα στην χάρη της έτσι και πετύχει αυτή η δουλειά. Και θα πετύχει, γιατί εγώ έχω πίστη. Και παρακαλώ με καθαρή καρδιά. Πάντα η Παρθένα μ' ακούει. Αχ, όλες οι Παρθένες άκουν εσένα, κύριε Κατίνα. Τι δηλαδή. Για το καλό τους καλέ, τι θάρρεψες. Αν και ψέματα πέφτα. Όλη πλάκα ξέρει την καρδιά μου. Δεν έχεις παρά να ρωτήσεις. Δεν μπορώ να δω κορίτσι απροστάτευτο. Και τώρα, του τη δω την κακομοίρα, την καίει και την ψυχή μου. Δυο φορές βλέπεις πήγε να νοικοκυρευτεί. Και γι' αυτό δηλαδή πρέπει να τριτώσει. Το συλλογέ σε βλέπω. Αν και βέβαια το συλλογέ με κύριε Κατίνα τι είναι. Πασατέμπος να περνάει η ώρα. Αν ξέρω εγώ γιατί. Νιώθω πως έχεις το νου σου στο φιντανάκι. Σαν παιδί που είσαι. Μπορεί να τα αφήνεις λόγω αυτά και να κοιτάξεις το συμφέρον σου. Την είδες και τη γυναίκα. Με τα ούλα της.
Όχι, κοριτσόπουλα. Και έπειτα γυναίκα που ξέρει τι θα πει τιμή. Μήπως η Τουλά, τι λες. Κατά μάνα κατά κή. Τι ξέρεις βρε τι ήταν η μάνα της όταν την πήρε για γυναίκα το κυραντόνι. Να πες. Να πάνε παρέες να γλεντήσουν τις πρόσες λέγανε. Βρε καλός το κυραντόνι. Καλημέρα. Καλημέρα κυραντόνι. Τέλος πάντων. Μη θα τα πούμε. Στο καλό. Τι νέα. Ας τα λέμε καλά. Ουφ, ζέστη σήμερα. Καμίνι. Περιμένω έξω τον καφέ και το γλυκό. Έφτασα. Και πού δεν έχω να πάω. Να, επιταγές έχω να πλήρω. 20 μονάχα από την Αμερική. Καλά, δεν κάλασε και ο κόσμος. Πας και αύριο το πρωί με το δροσό. Αμπαμπαμπαμπα. Να ξεμπερδέψω μια ώρα αρχίτερα. Έγειρα λίγο να ησυχάσω. Μα πού να κλείσω, μα. Κάτι με έκαιγε μέσα. Η ζέστη βλέπεις. Ποια ζέστη. Όσο νιώθω πως κρατάω ξένα λεφτά επάνω. Και έπειτα με περιμένουν όλοι σαν το Θεό που λες κυρά Κατή. Εδώ είναι η νόμικη τροφή. Ποιος ξέρει πόσοι θα μείνουν απόψε χωρίς ψωμί αν εγώ το ρίξω βαριά. Ο πατέρας, ο άντρας, ο αδερφός, εκεί κάπου στην ξενιτιά, εφρόντισε ίσως στερήθηκε για να στείλω. Κι εγώ να με λύσω. Θα ήθελα να κάνω το ίδιο και στην Τούλα μου. Τουλάχιστον ικανοποιείσαι καλός. Δε βαριέσαι. Ο μισθός τυποτέλειος. Τα τυχερά πότε είναι, πότε δεν είναι. Αν ικανοποιούμουν, θα άφηνα τη γυναίκα μου και την κόρη μου να δουλεύουν. Τι τα θες, κυρά Κατίνα, δεν είμαστε τυχεροί. Προχτές ακόμα, ο Κωστής ο Πικραμένος άνοιξε μαγαζί στην οδό Ευαγγελιστρίας. Τσεράκι τον είχα στο δικό μου το μαγαζί. Το θυμάσαι. Τι βγαίνει άμα εγώ τον θυμάμαι, μωρέ. Εσύ να θυμηθείς τις προκοπές σου. Ντρεπότανε κύριε Κατίνα μου να ζητήσει τα περαισέδια και μια μέρα μας βγάλανε το μαγαζί στο σφυρί. Και τώρα τα ίδια πάλι κάνει. Βρέσει, τόσα λεπτά έπαιρναν από τα χέρια σου. Ποιος έχει το μέλι στα δάχτυλα και δεν το γλύβει. Μα γυναίκα, αυτά είναι μετρημένα χρήματα. Και να θέλα πώς θα μπορούσα. Άλλοι όμως πώς τα καταφέρνουνε. Μα πώς είναι δυνατόν. Βέβαια. Κατάφερες και τίποτα στη ζωή σου. Εγώ. Έχεις και παράπονο που γέρος άνθρωπος γυρίζω μέσα στους ήλιους. Άρρωστος με σακατεμένη καρδιά. Ποιο σου φταίει, μα. Ποια σου φταίει. Απ' το κεφάλι στο τραβάς όλα. Μην το λες. Κουράζεται τόσο πολύ για μας ο καημένος. Έλα εδώ. Έλα εδώ, παιδί μου. Εσύ μονάχη μου παρηγόρη. Και τι με νοιάζει εμένα. Εγώ την πέρασα, κορίτσι μου, τη ζωή μου. Εσύ που θα μείνεις στο ράφι να ειδούμε. Μια στιγμή ησυχία δεν αφήνεις. Μα βέβαια. 20 χρόνια τώρα δεν συνεννοηθήκαμε και θα συνεννοηθούμε σήμερα. Πώς να συνεννοηθεί κανείς μαζί σου που πήρες από κοπή την τιμιά του. Τώρα το πες καλά. Βέβαια, εσύ δεν ήσουν αμαθημένη σε αυτό το φρούτο. Νόμιζα πως θα σ' αλλάξω, μα γελάστηκα. Αν δεν σ' άρεσε μπορούσες να μην έπαιρνες. Μα βλέπεις στάθηκα πολύ άτυχη να μπλέξω με σένα. Στάθηκες εσύ, εσύ άτυχη. Καλύτερα να σοπάσω. Ήσαμε εδώ! Όχι, να μιλήσεις! Να μιλήσεις, να δούμε τι θα μας πεις! Τίποτα! Τίποτα! Δεν σε συμφέρει, βλέπεις. Ίσως είναι και έτσι. Δεν με συμφέρει. Τώρα πια βέβαια δεν με συμφέρει. Ένα μόνο ξέρω. Πως όταν πεθάνω, θα αφήσω στο κορίτσι μου ένα τίμιο και καλό όνομα. Καλύτερα να τις άφηνες μερικές χιλιαδούλες. Δεν ξέρεις κι άλλο τίποτα. Ο νου σου όλο στο χρήμα. Βέβαια! Άμα δεις τα σκούρα του σκιάς! Καλύτερα να φεύγα μια! Βαρέθηκα! Ώρα καλή! Λες πως θα βάλουμε και τα μαύρα! Έφαγα τα νύχια μου στη σκάφη για χάρη της τιμιότης! Τούλα! Φέρε βρε Τούλα και εκείνα τα άπλυτα τα δικά σου να τα πλύνουμε όλα μαζί! Πάνω αυτά τώρα τα άπλυνα! Να μην κουραστείς κι εσύ που έχεις τόσες δουλειές! Κάτσε τώρα! Να κάνεις την πλήστρα και να ανακατεύεσαι με όλες τις βρώμες για να σε λένε τίμιο. Α, μην το λες αυτό, κύριε Αντώνινα. Εσύ τουλάχιστον μπορείς να κοιτάς τον κόσμο με καθαρή συγκίνηση. Βέβαια, κύριε Κατίνα μου, αφού όλη τη μέρα είμαι μέσα στα σαπούνια και στα νερά. Και δεν μου λες, στάδωσε τα λεφτά ο προκομμένος. Αν δεν με πληρώσει, κύριε Κατίνα μου,
Ξέρω εγώ τι θα του κάνω. Πόσο τι μπορείς εσύ να του κάνεις. Ρεζίλι θα τον κάνω σε όλη την αυλή. Mm, θα του κόψεις το νερό από τα βλάχια. Δεν υδρώνει βρε το αυτί αυτού νόπο τέτοια και μην καίγεσαι. Α, εγώ δεν ξέρω. Εγώ είμαι φτωχιά γυναίκα και με αυτά εδώ πασχίζω να ζήσω. Ε, μην κάνεις έτσι, καλή μητέρα. Θα σε πληρώσω το παιδί. Τώρα που τύχαν αναποδιές, θα χάσει τη θέση. Δεν λες πως τον πέταξαν. Γιατί πούλησε κάτι πράγματα του δημοσίου και τα έπαιξε στα χαρτιά. Πώς γλίτωσε και τη φυλακή, κυρία Κατίνα μου. Μην το λες. Μπορεί να είναι και συκοφαντίες. Δεν τον χωνεύουν οι συναδελφοί του, επειδή είναι ο καλύτερος ασυρματιστής του ναυτικού. Δεν μου λες! Γιατί μου πετάγεις όλη την ώρα στη μέση και μου τον υποστηρίζεις, ε! Θα μου πεις! Εγώ! Εσύ! Μια κουβέντα η κακομοίρα. Ναι, αλλά μαζί του είπες πολλές κουβέντες! Μπορεί να έτυχε μια, δυο φορές. Στην ίδια βλή καθόμαστε. Για στραβή μου φαίνεται να περνάς! Γιατί εμένα δεν μου χρωστάει νίκια! Αλλά ξέρω ότι δεν έχει τίποτα να του πάρω. Θα μου πεις να τον ευγάλω. Και αυτό δεν το έκανα για χάρη δική σας. Δική μας, τι ιδέα. Να, θαρούσα πως κάτι μπορούσε να γίνει. Να γίνει, τι να γίνει, κυρία Κατίνα. Νόμιζα πως η Τούλα... Πολύς από τη θέση σου, κυρία Κατίνα μου. Δεν έχω το κορίτσι μου για πέταμα εγώ. Χάθηκε ένας καλός μόλις στην κοινωνία. Με παράδες. Σε ήθελα τα πάτσα, μωρή, να πλέξεις το Γιαβρούση που σε γλυκοκοιτάζει κιόλας. Ο κύριος Γιαβρούσης. Αυτός μάλιστα. Και σήμερα θα έρθει από εδώ και να ξέρεις πόσο του αρέσεις. Μα ο κύριος Γιαβρούσης δεν είναι της ηλικίας μου. Και έπειτα δεν πιστεύω να έχει καλούς σκοπούς. Δεν είναι της ηλικίας της, λέει. Μου θέλει του λόγου τους πεδαρέλια με τα κεφαλιόδια και την τσέπη πιο άδεια ακόμα. Μητέρα, το είπα. Οι άνθρωποι σαν το Γιαβρούση δεν πάνε για στεφάνι. Πάνε για άλλες δουλειές. Κι εγώ σου το είπα. Ότι τη σήμερα είναι η μέρα ο κόσμος άλλαξε.